Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο που το οποίο θα κάνω μαγικά με αυτά τα 50 cent. Λοιπόν, θα τα βάλω μέσα σε αυτό το σακουλάκι. Τα βάζω και τα κουνάω. Τώρα το ανοίγω και βρίσκω ένα στικάκι. Δεν το πιστεύετε? Στικάκι. Τώρα το βάζω μέσα. Μπες και εσύ δε. Το κλείνω και το κουνάω. Βγήκε. Όντως. Άμα το πιστέψατε, κάνε ένα like και μια εγγραφή.